Αμήν. Το σταυρό του Κυρίου εκομοιάσαμε, την ταφή την Αγίαν μνηστημίσαμε, και την Ανάσταση αυτού υπερδοξάσαμε, ότι συνήγηρε νεκρούς εκ των ημάτων ως Θεός, κηρεύσας κράτος θανάτων και ισχύδια μόνου, και της ενάδικος ανέτειλε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Και ρεάλιεν όρος και θεομάτιστον, και ρέψη και μάρτε και ακατάπεκτε, και ρε ημώνη προς Θεόν κόσμου γέφυρα, η μετάγουσα θνητούς προς την αιώνια ζωή, και ρε ακύρατε κόρη, η απειάντος τεκούσον τη σωτηρίαν των ζικών ημών. Το ξένος του σωτήρων μυστήριον, το κόσμο σωτηρία γεγέννηται, αναστάγια ρεκτά που Θεοκρεπούς, τους χαρέντας συνήγηρας ως Θεός, η πάντων ζωή, Κύριε δόξα Συ. Εν το θλίβεστε μεταβλητικός άδοσης σωτήρου, ρίσε μου την ψυχήν εκνώσης αλίας. Υιός και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αγίο Πνεύματι, περικρατείτε πάντα τα ορατάτε συν της αοράτης, αυτοκρατέγγαλον της Τριάδος, ένεστιν αψέξον. Της ειρηνικός ημείς τας αυνάς προδόμε Κυρίου, παράσκολης Χριστής εφτάσαν να φεύγουν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αγίο Πνεύματι αρχική αξία, εξ του πάσων εξηγούνται. Συ Κύριε Θεός μου, ότι Συ βασιλεύεις εις τους αιώνας.